Θέλει να επιχειρηματολογεί. Το σταματάω εδώ. Πώς? Καταρχήν, δεν απεχώρησα από την Επιτροπή. Παρέμεινα, αλλά όταν φάνηκε ολοκάθαρα ότι εκτός όλων των παρανομιών που έχουν γίνει σε βάρος μου και η Επιτροπή είναι σε, η πλειοψηφία σε πολύ δυσάρεστη θέση. Γιατί το λέτε αυτό? Δεν ξέρω αν θα το κάνω εγώ, γιατί εγώ δεν, με μένα, όπως θα σας πω και συνέχεια, δεν με ενδιαφέρει η ποινική διάσταση πια στην ηλικία που είμαι. Έχω πάει σε ένα άλλο στάδιο, με ενδιαφέρει η ηθική διάσταση. Η Επιτροπή όμως έχει παρανομήσει. Έχει παρανομήσει και φοβάμαι πως κάποια στιγμή θα λογοδοτήσει για κατάχρηση εξουσίας και τους το είπα. Ακούστε και κύριοι, όταν απεχώρησα, εγώ δεν είχα πει ούτε το ενδέκατον αυτόν που ήθελα να πω. Και γιατί αυτό? Διότι ξεκινώ από το τέλος, αλλά θα πάω και λίγο πίσω. Κάθε μέρα τους παρακαλούσα, πέστε μου γιατί κατηγορούμε. Και δεν μπορούσα να μου απαντήσουν. Μου λέγανε με αυτά που είπαν οι εισαγγελείς. Μα καλά, οι εισαγγελείς έχουν πει τόμους στις καταθέσεις τους. Εδώ είναι η δίκη του Κάφκα χειρότερα ακόμα. Ο Ανθρωπάκος πανεκατέβαινε γραφεία και έλεγε γιατί κατηγορούμε. Δεν μπορούν να μου, και βέβαια δεν μπορούν να μου φτιάξουν κατηγορητήριο, διότι δεν υπάρχει κατηγορία. Παρόλα αυτά, παρόλες τις αλλεπάλληλες παραβιάσεις των δικαιωμάτων μου, τις αντισυνταγματικές και παράνομες πράξεις, ενδεικτικά τελείως, γιατί σέβομαι το χρόνο σας, θα πω, 200.000 σελίδες, 10 μέρες προθεσμία. Ο Τσαλάν, που ήταν το κόκκινο πανί λόγω του Κουρδικού με τους Τούρκους, για 10.000 σελίδες ή 17.000 σελίδες, δεν θυμάμαι, 17 μέρες. Και παρόλα αυτά, το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο καταδίκασε στην Τουρκία, διότι ήταν επαρκής ο χρόνος. Το επιχείρημα της πλειοψηφούσας πλευράς ήταν ότι πήρατε τον περισσότερο χρόνο από όλους τους προηγούμενους που είχαν πάει σε Προανακριτική Επιτροπή Υπουργούς. Αν δεν κάνω λάθος, έτσι τοποθετούσασταν για 4 μέρες. Ναι. 4 μέρες, αλλά χωρίς να έχω κατηγορητήριο. Χωρίς να έχω μελετήσει. Παρόλα αυτά, εγώ τους είπα, θα απαντήσω σε όλα. Δεν τους άρεσαν αυτά που έλεγα. Ένα λεπτάκι, κύριε Παπαγγελόπουλε, γιατί. Επιτρέψτε μας για να έχουμε και μια λογική σειρά. Καταλαβαίνω ότι εσείς έχετε πάρα πολλά να πείτε. Η αλήθεια είναι ότι και εμείς έχουμε πάρα πολλές απορίες. Αλλά φεύγετε από την Επιτροπή όταν είναι να ξεκινήσουν οι ερωτήσεις. Συγγνώμη. Οπότε εκεί δεν θα γινόταν πιο δημιουργικός ο διάλογος. Όχι, όχι, όχι. Καταρχήν, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Οι νομικοί το ξέρουν. Ερωτήσεις. Δεν ήμουν υποχρεωμένος να δεχτώ. Το λέει η δικονομία. Πάω και δίνω εξηγήσεις και φεύγω. Αν θέλω, δεν πάω και καθόλου. Εγώ παρόλα αυτά, επειδή ήθελα να προωθήσω όχι το δημιουργικό διάλογο, το δημιουργικό στρατοδικείο που έχουν στήσει, διότι επρόκειτο περί στρατοδικείου, είπα, δώστε μου ένα κατηγορητήριο να τελειώσει σε 10 λεπτά. Να απαντήσω. Κλοπή. Μπήκα στο σπίτι του κυρίου Ραβανού σε 7 το πρωί και αφαίρεσα 100 ευρώ. Αυτό είναι κατηγορητήριο. Έτσι. Κάθε μέρα του επαναλάμβανα. Γιατί κατηγορούμε, όπως δεν μπορούσαν να πούν. Κατόπιν αυτού, επειδή κάτι έπρεπε να πούν, μου λένε ό,τι είπαν οι εισαγγελείς. Οι εισαγγελείς, όπως σας είπα, είχαν δώσει καταθέσεις επί μήνες όλοι. Τρεις εισαγγελείς όλοι. Άρχισαν να απαντώ σε αυτά. Και είχα συμφωνήσει, μόλον ότι δεν υποχρεούμουν, όταν τελειώσω, έτσι, όταν τελειώσω, να δεχτώ ερωτήσεις. Και άρχισαν να μου λέγανε τελείωνε, τελείωνε, τελείωνε. Αυτά δεν έχουν ξαναγίνει. Τον κατηγορούμενο δεν τον κόβει κανείς. Να μην πάω σε άλλες παρανομίες. Εδώ ξεκίνησε ειδικά η διεύρυνση του κατηγορητηρίου χωρίς να φέρουν ένα μάρτυρα. Τι γίνεται? Η Επιτροπή λειτουργεί ως εισαγγελέας. Πρέπει να ακολουθήσει τον κώδικα ποινικής δικονομίας. Κάνετε μία μήνυση σε μένα, θα εξεταστούν οι μαρτυρές σας, θα εξεταστούν οι δικοί μάρτυρες και θα πάω εγώ τελευταίος. Τίποτα. Άρα, για να κρατήσουμε κάτι, κύριε. Και στο τέλος τους είπα. Φέρτε με τρεις μάρτυρες χρήσιμους. Τον κύριο Σαμαρά που είναι μηνυτής μου. Φέρτε. Να μην είναι εξεταστικά αντιπαράσταση γιατί ξέρω ότι με τρέμει. Ας έρθει να καταθέσει σαν μάρτυρας. Μα είναι δυνατόν σε οποιαδήποτε μήνυση για μια εξύβριση στο δρόμο να σας μουτζώσω με το αυτοκίνητο και μου κάνετε μήνυση, πρώτα θα καταθέσει ο μηνυτής και μετά θα πάει ο κατηγορούμενος. Εδώ γίναν πρωτοφανή πράγματα. Εδώ η πλειοψηφία, και ξέρετε, στεναχωριέμαι γιατί αρκετοί από αυτούς που γνώρισα κατάλαβα ότι είναι έντιμοι άνθρωποι. Αλλά έχουν παγιδευτεί από ένα παρακράτος και 2-3 μέλη της που ενδεχομένως να τους οδηγήσουν σε μεγάλες περιπέτειες. Λέτε για παρακράτος τώρα. Και υπάρχει ο αντίλογος από την άλλη πλευρά. Διαβάζω και την συνέντευξη του κ. Σαμαρά σήμερα στα Νέα. Ότι ουσιαστικά κατηγορεί την προηγούμενη κυβέρνηση και
τον πρώην Πρωθυπουργό, τον κύριο Τσίπρα, αλλά και εσάς, ως παρακριτική οργάνωση ουσιαστικά. Ναι, ο κύριος Σαμαράς. Παρακριτικό κύκλωμα. Ναι, ναι, ο κύριος Σαμαράς κρίνει εξιδίων τα λότρια. Αν είχε το θάρρος, ας εμφανιζόταν στην Προκαταρκτική Επιτροπή με την ασφάλεια της πλειοψηφίας. Γιατί, όπως ξέρετε, η μισή είναι, παραπάνω από τους μισούς, είναι η Νέα Δημοκρατία, είναι και το κίνημα αλλαγής. Δεν τολμάει να εμφανιστεί πουθενά δημόσια. Αλλά όμως, ξέρετε, το ψέμα έχει κοντά ποδάρια, το έχω ξαναπεί. Εμένα θα με στείλουν προαποφασισμένο, θα με στείλουν στο ειδικό δικαστήριο. Εκεί όμως δεν μπορεί, θα έρθει. Και εκεί θα απαντήσει ερωτήσεις και των δικηγόρων και εμένα. Μάλιστα. Μας πάτε σε ένα σημείο το οποίο είναι εξόχως ενδιαφέρον και πολιτικά. Ήταν και η εκτίμηση που και ο κύριος Λεοβέρδος έκανε πριν από περίπου μία ώρα που τον φιλοξενήσαμε. Δεν άκουσα γιατί ήμουν καθοδόν. Ναι, ναι, δεχτών. Το ειδικό δικαστήριο, από ό,τι φαίνεται, είναι πάρα πολύ σφοδρή πιθανότητα. Όμως. Αυτό δεν είναι άλλη μια απόδειξη ότι είναι όλα προαποφασισμένα. Εσείς όμως. Πώς προδικάζουν και την ψηφοφορία στη Βουλή και κυρίως την απόφαση του Δικαστικού Συμβουλίου. Αυτό και μόνο. Επιτρέψτε μου να. Εσχωρείτε. Δεν το προδίκασα. Έκανε μια εκτίμηση. Δεν θέλω το έχουν προδικάσει άλλοι. Δεν θέλω να το βάλω. Είναι πολύ προσεκτικό. Ο κύριο Λοβέρδο. Είναι και συνταγματολόγο. Αλλά κάποιοι άλλοι. Επιστρέφω όμως. Και κελί μου ετοιμάζω στον κορυδαλό. Στο θέμα του ειδικού δικαστηρίου. Και επειδή, όπως είπατε και εσείς, το ποινικό κομμάτι της ιστορίας δεν σας πολύ ενδιαφέρει, το ηθικό σας ενδιαφέρει, επιτρέψτε μας να εστιάσουμε την προσοχή μας με τον Άρη σε αυτό το κομμάτι. Για παράδειγμα, είπατε ότι ήταν ενήμερος ο Πρωθυπουργός τότε, ο κύριος Αλέξης Τσίπρας, για τις κινήσεις σας. Ποιες κινήσεις μου λέτε με τώρα, για κάτι. Για ό,τι είχε να κάνει, για παράδειγμα, με την ιστορία με τον Μιονή. Τον οποίο, αν δεν κάνω λάθος, χαρακτηρίσατε και κατάσκοπο ή ότι διατελούσε κατασκοπία. Ναι, αυτό είναι ένα μείζον θέμα. Ο κύριος Μιονή, και όχι μόνο αυτός, ενδεχομένως και μέλη της Επιτροπής, έχουν διαπράξει όχι μόνο κατασκοπία. Γιατί ο Μιονή δεν είναι. Το μέλη της Επιτροπής γιατί. Ξέρετε, ο νόμος. Ναι. Δεν προλαβαίνω να σας το αναλύσω και ούτε θέλω να μπλω. Αλλά το ανέλησε η Επιτροπή. Δεν είναι μόνο όποιος καταγράφει, αλλά και όποιος μεταδίδει. Και όποιος γνωρίζει, το λέει ο νόμος, τώρα είναι τα άρθρα 146-148, πληροφορία, ακόμα και πληροφορίες οι οποίες μπορούν να βλάψουν τα συμφέροντα της χώρας και τις διεθνείς σχέσεις της, και εδώ, μόνο, τα έχω πει, τα είπα στην Προκαταρκτική. Εδώ κύριε ζητάει τα ονόματα των Αμερικάνων πρακτόρων. Αυτό δεν τις εκείνες είναι Αμερική. Επιτρέψτε θα διωχθούν για κατασκοπία κάποιοι. Γιατί ακόμα και οι επιμελείς δημοσιογράφοι σε αυτόν τον τόπο. Γνωρίζαμε ότι ο κύριος Μιονής, για παράδειγμα, θα θυμίσω την περίοδο που είχαμε τον βομβαρδισμό του πλοίου στη Γάζα, ήταν εκπρόσωπος επί της ουσίας του Ισραηλινού στρατού. Α, δείτε τις καταθέσεις. Έκανε δηλώσεις. Ένα λεπτό. Yeah. Σας ρωτώ γιατί. Από τη μια πλευρά, ακούμε αυτά τα περί κατασκοπίας και τις χρήσεις του υλικού που παρέχει ο κύριος Μιονής στην Επιτροπή. Από την άλλη, αναρωτιέμαι και ιδίως για εσάς, με την εμπειρία που έχετε, και μιλάω και για αυτήν στην Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών. Πώς κάνει κάποιος μια κουβέντα, όπως αυτή που έκανε ο κύριος Παπάς, ή αυτή που φαντάζομαι ότι έχει γίνει μεταξύ σας, των τριών σας. Πάλι έχει κασέτα και το έχει προαναγγείλει. Μια κουβέντα είπα εγώ. Όταν ο κύριος Μιονή έλεγε, έχω χαλάσει 600 χιλιάρικα για την Παπαδάκου και το Φιλιππάκη. Έχω κάνει έξω. Και όντως τους πήγε στα αγγλικά δικαστήρια, άλλη φήμωση, δεν προλαβαίνω να τα πω. Ξέρετε τι είναι, όταν πείτε κάτι σε βάρος μου, να μην σας πάω στα ελληνικά δικαστήρια, να σας πάω στα αγγλικά, για να σας γονατίσω οικονομικά. Εκεί λοιπόν που αυτός έλεγε για έξω 600 χιλιάρικα και τον καταλαβαίνω, έχει χαλάσει αυτό. Τι κουβέντα ανοίγεις με κάποιον ο οποίος εκ των πραγμάτων πιθανολογείς, με βάση και την εμπειρία, ότι είναι κατάσκοπος. Και πώς μιλάς, όπως μιλούσε ο κύριος Παπάς για παράδειγμα. Εγώ να πω για τη δική μου συνάντηση, γιατί προφανώς, εγώ 20 λεπτά προφανώς. Τον έχω δει τον κύριο Μιονή. Εγώ το μόνο που είπα, καλά, εσύ έχεις κάνει έξοδα. Ο άλλος δεν έχει κάνει έξοδα για δικαστικά. Αυτό. Τώρα, αυτό και να το έχει καταγράψει. Κύριε Παπαγγελόπουλο, για τον κύριο Παπά. Επειδή είπατε για το Λονδίνο και για το γεγονός ότι προσέφυγε σε δικαστήρια στο Λονδίνο. Επικαλούμε πάλι τον κύριο Σαμαρά. Κανένα παραδικαστικό κύκλωμα δεν μπορεί να εκτελέσει τα σχέδιά του δίχως πρόθυμους επίορκους δικαστές. Ναι. Και ουσιαστικά λέει για τον επικεφαλή, ο οποίος είναι ο πίσω, εννοεί τον κύριο Τσίπρα και προφανώς εννοεί και εσάς ως υπουργό, αναπληρωτή τον υπουργό. Εδώ προσβάλλει ανεπίτρεπτα και λέει κάποιος τους Έλληνες δικαστές. Πηγαίνει εκεί γιατί εδώ ενδεχομένως λειτουργεί ένα παρακρατικό σύστημα, ένα σύστημα το παραδικαστικό, το οποίο εμπλέκεται ο πρώην Πρωθυπουργός, ο Παπαγγελόπουλος και λοιπές δυνάμεις. Κύριε Βανέ, ακούστε. Ο κύριος. Παρακαλώ. Αυτά δεν με αφήνα να πω. Είναι πολύ εύλογα τα ερωτήματά σας στην Επιτροπή. Τα είχα αποδομήσει όλα. Αυτό να το πει ο κύριος Μιονή. Να το συζητήσουμε. Όταν όμως προσέφυγε στα αγγλικά δικαστήρια, δεν είπε αυτό.
είπε σαν αιτιολογία και είναι καταγεγραμμένη ότι πάω εκεί, λέει, γιατί υπάρχουν ελληνόφωνες αναγνώστες που είναι πελάτες μου. Μετά το 20 θυμήθηκε να πει ότι ήταν το παραδικαστικό το δικό μου. Το 19, και αυτό το αποσιωπούν τα παπαγαλάκια της ενημέρωσης. Δεν μιλάω για σας, μόνο η παρουσία μου εδώ σας εξαιρεί. Να είστε καλά. Έτσι. Ευχαριστούμε. Όχι, ακούστε, σε έναν οριμαγδό μιας κακόφωνης συναυλίας από τα μπουκωμένα παπαγαλάκια υπάρχουν και κάποιες ανεξάρτητες φωνές. Έτσι οφείλω να το πω. Και τότε με... Λοιπόν, ο κύριος Μιλιονί το 19, προσέξτε, το 19, τον Απρίλιο του 19, πάει στις αρχές της δικαιοσύνης της χώρας του στο Ισραήλ και του ζητάει να εναγάγει το Φιλιππάκη, την Παπαδάκου και κάποιους άλλους, γιατί στην Ελλάδα υπάρχει αντισημιτικό κύκλωμα και συμμορία και παραδικαστικό. Και ξέρετε ποιον κατονομάζει ως αρχηγό? Τον κύριο Βορύδη. Ότι γίνεται εκβιασμός. Εγώ πουθενά. Μία απλώς αναφέρει το όνομά μου αναπληρωτής υπουργός. Χωρίς να μου αποδίδει τίποτα. Μετά 6 μήνες. Με θυμάται εμένα. Και εγώ λέω. Πότε έκανα τελετή παράδοση και παραλαβής από τον κύριο Βορύδη στην εγκληματική φασιστική οργάνωση? Μέσα το 19, 3 χρόνια μετά τη συνάντησή μας. Πάμε τώρα στον κύριο Παπά. Ένα λεπτό. Πάμε, πάμε και στο προσέγγιση του παραπολιτικού. Επειδή πήγαμε στον κύριο Παπά και πρέπει να πω ότι σήμερα έχει δοθεί συνέχεια κατά τη δημοσιογραφική μας αξιολόγηση πολύ ενδιαφέρουσα από την εφημερίδα Παραπολιτικά. Ο κύριος Παπάς λοιπόν, και θέλω να θυμίσω ότι και εσείς ήσασταν αναπληρωτής υπουργός, δηλαδή απευθείας τον πρωθυπουργό λογοδοτούσατε. Ναι. Αυτή είναι η θέση του αναπληρωτή. Ναι. Δεν είχατε υποχρέωση. Όχι, δεν, στον υπουργό. Ναι, είχα μια ανεξαρτησία. Στον πρωθυπουργό είχατε. Γενικά στην ΣΥΡΙΖΑ είχα μεγάλη ανεξαρτησία. Ο κύριος Τσίπρας με εμπιστευόταν και με εμπιστεύεται ακόμα. Και εγώ τον εκτιμώ και τον εκτιμούσα. Και κάθε φορά τον εκτιμώ και περισσότερο. Ερχόμαστε λοιπόν σε αυτό το επεισόδιο με τον κύριο Παπά, όπως δημοσιεύτηκε. Καταρχήν, επικαλούμε πάλι την εμπειρία σας. Θεωρείτε ότι το υλικό που δόθηκε την προηγούμενη εβδομάδα, το ηχογραφημένο, είναι παραποιημένο ή αποτυπώνει την αλήθεια? Ακούστε. Πρέπει να γίνει πραγματογνωμοσύνη. Εγώ θα πω ότι με αφορά. Σε ένα σημείο που με αφοράν και πήγαν να κάνουν σπέκουλα. Εκεί είναι σίγουρα παραποιημένο. Διότι εκτός αν τέτοια τεράστια διαβολική σύμπτωση. Λέει, ο Παπαγγελόπουλος έχει δική του ατζέντα. Μετά λέει, κάποιοι βγάζουν λεφτά. Και εκεί λέει ακατάληπτο το κείμενο. Έτσι. Για να μπορέσουν να κάνουν σπέκουλα σε βάρος μου. Βέβαια δεν έπιασε αυτό. Γιατί έγινε η σειραφή, έγινε δηλαδή. Εκεί είναι σίγουρα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν είμαι τεχνικός. Ας μείνουμε σε αυτό που υπάρχει. Ο Παπαγγελόπουλος έχει δική του ατζέντα. Και... Τιμή μου και καμάρι μου. Την ατζέντα που με εμπιστεύτηκε ο Πρωθυπουργός. Την πάταξη της διαφοράς. Εδώ πάμε παραπέρα. Λέτε ατζέντα. Υπάρχει σήμερα λοιπόν το δημοσίευμα των παραπολιτικών, σύμφωνα με το οποίο κατά την εφημερίδα ο κ. Τσίπρας γνώριζε τις παρεμβάσεις του κ. Καμένου για την εξόντωση επιτελικών στελεχών των παραπολιτικών, αλλά και πολιτικών. Άρα και συνέχεια και πολιτικών του αντιπάλων. Μήπως η ατζέντα ήταν αυτή? Υπάρχει ο αντίλογος από την άλλη πλευρά. Ο κύριος Τσίπρας υπήρξε ο πιο θεσμικός, να μην πω πιο, ναι. Ένας από τους πολύ θεσμικούς, για να μην αδικήσω κάποιους άλλους, ένας από τους πιο θεσμικούς πρωθυπουργούς. Εμένα μου είπε τις γενικές οδηγίες, μου είπε να αφήσω τη δικαιοσύνη να ανασάνει ελεύθερα και να πατάξουμε τη διαφθορά, τη φοροδιαφυγή, γι' αυτό μου ανέθεσε και τη θέση του αναπληρωτή υπουργού κατά της διαφθοράς. Ακούστε. Ο κύριος Τσίπρας και στη μία και στην άλλη κασέτα, γιατί μην βλέπετε τώρα, ο κύριος Τζένος κασέτα έχει. Εντάξει, αλλά δεν τολμάει να το πει. Βλέπουμε και πίσω και το κείμενο του κύριου Κουρτάκη στα παραπολιτικά. Το είδα όπως ερχόμουν. Λοιπόν, αν μας επιτρέπετε, για να το δουν και οι τηλεθεατές και να καταλαβαίνουν τι συζητάμε. Καταρχήν, επειδή είπατε ότι ο κύριος Τσίπρας ήταν θεσμικός πρωθυπουργός, σήμερα στα παραπολιτικά εμφανίζεται ένας διάλογος που έχετε εσείς με τον κύριο Τζένο και τον έχετε στο γραφείο του Πρωθυπουργού. Όχι, δεν το διαβάστηκα. Είναι στο γραφείο στη Βουλή του Πρωθυπουργού. Ο διάλογος, όπως λέει ο κύριος Τζένος, είναι στο δικό μου γραφείο και αναφερόμαστε σε μια συνάντηση στο γραφείο του Πρωθυπουργού. Ακριβώς. Όχι στο γραφείο, έτσι. Λοιπόν, άρα η περιγραφή που αφορά το γραφείο του Πρωθυπουργού είναι ακριβής? Γιατί λέτε ότι ο κύριος Τζένος έχει κασέτα. Αυτό μας είπατε.
Κοιτάξτε, ο κύριος Τζένος λέει ότι έχει κρατήσει σημειώσεις. Εσείς το είπατε, λέω. Δεν, ο κύριος Τζένος, εγώ υποθέτω ότι ο κύριος Τζένος. Εσείς το λέτε. Ο κύριος Τζένος έρχεται σε συνέχεια του Μιονή, σε μια δύσκολη στιγμή για την κυβέρνηση. Γιατί, μην παίρνει η κυβέρνηση, γιατί αδικό τώρα, ξέρετε. Πάνω στον στην οργή μου για την αδικία που υφίσταμαι, μπορεί να αδικήσω και κανέναν άνθρωπο. Δεν αφορά όσα λέω όλη την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Μια συνιστόσα αφορά. Συνιστόσα ποια? Της Νέας Δημοκρατίας. Του κυρίου Σαμαρά εννοείται. Φυσικά. Σας παρακαλώ τώρα. Για να δει και ο κόσμος και να καταλάβει για ποιο διάλογο μιλάμε και για να αντιληφθεί και ο τηλεθεατής. Ότι μιλάμε για ένα, να το πω έτσι. Ναι, δεν είπαμε σοβαρότερο για τη συμφωνία. Θα τα πούμε και αυτά, δεν είναι. Συμφωνία. Θα το πούμε. Εδώ πέρα το μαύρο άσπρο. Έχουμε χρόνο. Τα παπαγιαλάκια. Δεν είναι καλοταϊσμένο, όπως είπα. Κύριε Υπουργέ, έχουμε χρόνο. Αρκετό. Φοβάμαι πως δεν έχουμε και δεν πούμε το κυριότερο. Είναι αυτό εδώ. Είναι η απόδειξη της αθωότητάς μου. Θα ήθελα όταν θα σηκωθείτε από το τραπέζι για να μας καλημερίσετε. Να πείτε ακριβώς τα ίδια που είπατε όταν ήρθατε και κάτσατε για τον τρόπο με τον οποίο δημοσιογράφετε. Θα το πω διότι δεν μπορώ να πω. Οπότε επιτρέψτε μας για να μην είναι θολό το μήνυμα που εκπέμπεται από την εκπομπή και από ένα κανάλι σαν το Μέγκα, να καταλάβει ο κόσμος γιατί συζητάμε. Γιατί μας ξεκαθαρίζεται η συζήτηση που έγινε στο δικό σας το γραφείο με τον Παναγιώτη Τζένο. Όπως το εμφανίζει ο κύριος Τζένος. Ήταν η αφήγηση, να το πω έτσι, μια συζήτηση που είχε γίνει στο γραφείο του Πρωθυπουργού. Και το τονίζω. Παρόντος του κύριου Τσίπρα. Πάμε να δούμε λιγάκι. Έτσι λέει ο κύριος Τζένος. Όπως λέει ο κύριος Τζένος. Λοιπόν, πάμε να δούμε λιγάκι την αποδελτίωση που έχουμε κάνει από το συγκεκριμένο κομμάτι σήμερα των παραπολιτικών, που είχε γραμμένο από τον εκδότη της εφημερίδας, τον Γιάννη τον Κουρτάκη. Θα σου δώσω μία πληροφορία τώρα που θα αποτρέψει κάτι σε βάρος σας. Αλλά δε πάνε. Ας ακούνε, τι έγινε. Έχω τρομάξει πια με αυτά. Με παρακολουθούν εμένα. Εγώ πλακώνομαι συνεχώς με τον Καμένο. Συνεχώς πλακώνομαι. Με τον ίδιο ή με την Τζούλη? Με τον ίδιο. Δεν μιλάω εγώ με το Σούργελο. Ας με συγχωρείς. Άμα κάθομαι να απαντάω στην Τζούλη, απαντάω στο Γεωργιάδη, απαντάω στο Σαμαρά. Όλη μέρα. Το τελευταίο λοιπόν επεισόδιο που λες, η κόντρα ήτανε. Ναι. Πήγα εγώ γιατί κατά τις 10-11 δεν θυμάμαι, πάω και του λέω: Πρόεδρε, νομίζω ό,τι και να πει ο Σαμαράς, δεν θα του απαντήσω. Θα τον κάνω ήρωα. Τον έχω ξεφτυλίσει. Και την ώρα που λέω αυτά, μπουκάρω Καμένος μέσα. Στο γραφείο του Τσίπρα, στη Βουλή. Μεταξύ μας αυτά τώρα, ούτε στο Γιάννη, γιατί ο Γιάννης είναι θα γράψει κανένα παραπολιτικό. Ναι. Τελειώνει εκεί. Καταλαβαίνει παρόλο το μεθύσι του ότι έχω δίκιο και ότι δεν μπορεί να πείσει τον Τσίπρα. Ναι, μου λέει, αλλά στο θέμα του Ανδρέου. Εγώ δεν κατάλαβα. Ποιος είναι ο Ανδρέου? Ο Ανδρέου είναι ο εισαγγελέας που πρέπει να έχει την υπόθεση τη δική σας για εγκληματική οργάνωση. Περίμενε, ο Ζαγοραίος δεν σου έχει πει? Άκουσα να δεις. Μετά από αυτή την ιστορία, ο Ζαγοραίος, μετά από αυτή την ιστορία δεν με βλέπει, ούτε σηκώνει τα τηλέφωνα. Με σημειώματα μόνο επικοινωνούμε. Φοβάται παρακολούθηση. Και ο Ζαγοραίος, μέχρι να κόψουμε τις επικοινωνίες, μου έλεγε: Ήρθε η πλακωθήκαμε αυτά, εκείνα τα άλλα. Του λέω: Ποιος τα λέει αυτά, ρε του λέω. Μου λέει: Η αστυνομική του τμήματος εκεί. Του εκβιαστών? Δεν ξέρω. Έτσι ο Καμένος τώρα μπορεί και λέει ότι και λένε ότι ο Ζαγοραίος δεν αφήνει τον Ανδρέου και το Ζαγοραίο δεν τον αφήνεις εσύ. Του λέω, τι λες, εγώ ούτε που ξέρω την υπόθεση. Λέω, εγώ την είχα ξεχάσει. Μου λέει, απόδειξε το μου ότι μου λες αλήθεια. Πάρε τώρα το Ζαγοραίο μπροστά μου και δώσ' του εντολή να τους στο Τζίπρα αυτά μπροστά. Κάτσε, περίμενε, στο Τζίπρα αυτά μπροστά. Ναι, ναι, ναι. Κύριε Υπουργέ Βαγγελόπουλε, λοιπόν, το σχόλιο δικό σας καταρχήν. Μόνο ότι δεν αλλάζει την άποψή μου για σας. Θεωρώ όμως ότι αυτό δεν τιμάει την εκπομπή και το ήθος της, διότι αναπαραγάγατε μια τις παρανομίες και τις κακοήθειες κυρίως, μάλλον την ανηθικότητα. Είναι ψευδή όλα αυτά? Αληθή? Ακούστε, εγώ δεν θα μπω σε διάλογο με ανθρώπους που παραβιάζουν τον νόμο, είναι ανήθικοι, γιατί αφού κάνουν ανήθικο. Γιατί με έχει μαγνητοφωνήσει σίγουρα, έτσι. Και επιπλέον, παραβιάζει και τη δημοσιογραφική διοντολογία. Ο κύριος Κουρτάκης και ο κύριος Τζένος σήμερα, ανεξάρτητα από τα άλλα που έχουν κάνει και θα λογοδοτήσουν κάποια στιγμή, βάλαν τέλος και στην ισχνή δημοσιογραφική τους καριέρα. Ποιος άνθρωπος θα τους εμπιστευτεί να μιλάει και να τον καταγράφει? Μου επιτρέπετε μια ερώτηση? Να ολοκλήρωσω αυτό που θέλω να πω. Να πείτε ακριβώς αυτό που θέλετε να πείτε. Επιτρέψτε μου και εμένα να κάνω κανένα δύο ερωτήσεις, γιατί έχουν γεννηθεί και από το δικό σας σχόλιο. Ας πούμε για παράδειγμα, θα αντιδράσετε νομικά στο συγκεκριμένο δημοσίευμα? Δεν θα κάνετε κάποια μήνυση? Κοιτάξτε, ο κύριος Κουρτάκης και ο κύριος Τζένος έχουν παραβιάσει
πάρα πολλές φορές τον ποινικό κώδικα σε βάρος μου. Το τι θα κάνω, πρώτη προτεραιότητα τώρα είναι να τελειώσουμε την προκαταρκτική. Λοιπόν, αλλά εγώ θέλω να πω το εξής. Εδώ αποδεικνύεται ότι όλο το παρακράτος, στον πανικό του για τις αλλεπάλληλες ήττες που τρώει, παρόλα τα μπουκωμένα, όχι πια καλοταϊσμένα που αποκτήσαν, τα μπουκωμένα παπαγαλάκια των μέσων ενημέρωσης, έχουν προσπαθούν να αλλάξουν την εικόνα. Αλλά η εικόνα είναι μία. Σκάνδαλο Νοβάρτης υπάρχει, έχουν βγει τρομερά και φοβερά. Και κοιτάξτε τώρα πώς ανεβαίνουν στην πίστα της διαπλοκής όλος ο παρακρατικός και μαφιόζικος μηχανισμός. Μισό λεπτό, κύριε Παπαγγελόπουλο. Όχι, όχι. Το ακούω αυτό που λέτε. Πρέπει να ολοκληρώσω όμως. Μια κουβέντα να πω. Μόλις βγήκαν τα 1,7 εκατομμύρια ευρώ για τις υπερσυνταγογραφήσεις και τα 2,6 για μίζες στη Βόρειο Μακεδονία, πρώην Σκόπια, που κάποιοι το είχαν αναγάγει σε μείζον θέμα και τώρα μούγκα. Και προσέξτε, θα αποδειχθεί ότι ο Μέγας Μακεδονομάχος ήταν Μέγας Μακεδονοοικονομισάριος. Κάναν δουλειές στα Σκόπια. Μόλις βγήκε αυτό, εμφανίζεται οι κασέτες του Μιονί. Μόλις πρόκειται να βγει η συμφωνία της Νοβάρτης με την Αμερική, έρχεται αυτή η κακοήθεια. Δημοσιοποιεί, λοιπόν. Αυτό το πράγμα τι δείχνει. Ναι, το παρακράτος είναι σε παράκρουση. Ένα λεπτό. Επί της ουσίας, ακούστε. Εγώ δεν θα κατέβω, ακούστε. Θα μπορούσα να πω, θα μπορούσα να σας πω, δεν το συζητάω διότι είναι παράνομο και απαράδεκτο. Όμως δεν θα το πω. Ναι. Όποιος διαβάσει θα δει αυτό που βγαίνει για την Παπαγγελόπουλε. Ο Τσίπρας είναι εκτός, ο Παπαγγελόπουλος αρνείται. Κάτι έπεσε, δεν πειράζει, δεν πειράζει, αφήστε το. Πέραν αυτού... Επιτρέψτε μου να επαναφέρω ένα ερώτημα, το οποίο προκύπτει, yeah, αν θέλετε, από τη συνομιλία και την προηγούμενη που είχαν δημοσιοποιήσει τα παραπολιτικά και από τη σημερινή. Επειδή μιλήσατε και εσείς για παρακράτος, το να μιλάει ο υπουργός στον δικαστή, ο Παπαγγελόπουλος στο Ζαγοραίο, και να του δίνει εντολές, είναι θεσμική... Μην το εμφανίζεται έτσι. Εάν δεν μιλάει, πέστε μου, δεν μιλάει. Ο Παπαγγελόπουλος δεν έδωσε ποτέ σε κανέναν εντολή. Ζήτησε από την προκαταρκτική να φέρει τους εισαγγελείς, mm-hmm, αρνήθηκε. Για να πλανιέται η λάσπη των παρακρατικών. Ωραία. Μη λέτε, ναι, ο Παπαγγελόπουλος έδωσε εντολή. Καμία εντολή. Ωραία. Ακόμα και από το κείμενο, το οποίο δεν θέλω να μπω, κύριε Υπουργέ, να κατεβάσω το επίπεδο, κύριε μου, Υπουργέ, με επιτρέψτε μου ανθρώπους να θέσω και που παρανομούν. Να ακόμα και από το κείμενο, αν δείτε, θα δείτε. Κύριε Υπουργέ, επιτρέψτε μου να θέσω τα ερωτήματα. Αλλά βέβαια, ήρθε η συμφωνία για τη Νοβάρτη. Φάνηκε ότι τα έχουν πάρει χοντρά πολιτικοί και βγάλαμε αυτό τώρα. Ότι τούπα του τζένου και δεν ντρέπεται. Λοιπόν, ένα λεπτάκι. Και αληθινά να είναι, δεν ντρέπεται. Άμα βγούμε τώρα έξω και ζούμε ένα καφέ. Όπα, κύριε Παπαγγελόπουλο, το και αληθινά να είναι δεν είναι το ίδιο πράγμα. Εγώ όπως το λέω, δεν θα μπω στην ουσία. Όποιος ενδιαφέρεται δεν είναι για το ίδιο αυτή πράγμα. Την παράνομη πράξη, ας διαβάσει προσεκτικά αυτά που ισχυρίζει τον κύριο Τζένος. Και θα δει εάν ο Τσίπρας και εγώ ευθυνόμαστε για τίποτα. Μες. Όσο για τον κύριο Καμένο, και έτσι όπως το εμφανίζει, ο κύριος Καμένος δικαιολογημένα ένιωθε οργή και ζήταγε βοήθεια. Ο κύριος Καμένος δικαιολογημένα ζητούσε να παρέμβεται στο δικαστήριο, στον κύριο Ζαγοραίο. Είπα ένιωθε οργή. Μην παραπείτε κι εσείς τα λόγια μου. Σας ρωτώ. Επαναλαμβάνω. Δεν θα μπω σε διάλογο για παράνομες και κυρίως ανήθικες πρόστιχες πράξεις. Επιτρέψτε μου. Αυτό θέλω να σα πω. Κατά τα λοιπά, διαβάστε προσεκτικά να δείτε τι γίνεται. Κύριε Παπαγγελόπουλε, επιτρέψτε μου. Επειδή έχει ζητήσει τον κύριο Αλέξη. Εσύ του οικοδεσπότη. Έχει ζητήσει τον λόγο ο κύριο Αλέξη Κούγια για να παρέμβει. Δέχεστε μια τέτοια παρέμβαση. Όχι, δεν δέχομαι καμία παρέμβαση. Δεν θα μιλήσω με τους δικηγόρους. Θα μου επιτρέψετε. Τον κύριο Κούγια τον σέβομαι σαν νομικό, mm-hmm, και το ξέρει και ο ίδιος. Όμως δεν θα μπω σε διάλογο για παράνομες, ανήθικες, πρόστιχες ενέργειες. Επειδή ξέρετε την αιμονή μας στο θέμα της διοντολογίας, επιτρέψτε μου, αφού ολοκληρώσουμε την κουβέντα, να ακούσουμε και την άποψη του κύριου Κούγια. Μόλις φύγω εγώ. Εκτός αν επιθυμείτε να την ακούσετε και να σχολιάσετε μετά. Όχι. Μόλις φύγω εγώ και επαναλαμβάνω. Επιτρέψτε γιατί φαντάζομαι ότι θα με ακούει. Τον κύριο Κούγια τον σέβομαι ως νομικό. Mm-hmm. Έχουμε καλή σχέση μέχρι τώρα. Δεν είναι κάτι προσωπικό. Εάν ήθελε να βγει για την Νοβάρτης μόνο ή για οτιδήποτε άλλο, να τον άκουγα. Αλλά επειδή θα βγει για τα παραπολιτικά, εγώ σε διάλογο με παράνομες. Για παράνομες και ανήθικες πράξεις δεν παίρνω. Εμείς θα δώσουμε το λόγο μετά στον κύριο Υπουργέ. Να επιμείνω σε κάτι, κύριε Υπουργέ. Να μην θεωρήσω ο κύριος ότι δεν θέλω να του μιλήσω. Με χαρά μου να του μιλήσω για άλλα θέματα. Είπε ο Γιώργος Κουνταλάκης νωρίτερα για το προηγούμενο πρωτοσέλιδο των παραπολιτικών τον περασμένο Σάββατο. Και λέτε για την οργή του κύριου Καμένου. Αισθάνεται λοιπόν οργή ο κύριος Καμένος.
νομιμοποιείται να ζητάει δίωξη εντός εισαγωγικών πολιτικών αντιπάλων. Είπα, ή δεν μπαίνω να συζητήσω στο διάλογο. Εγώ θα πω όμως ότι η κυρία Καμένου για τα προηγούμενα. Αυτά που διαβάσαμε. Για τα προηγούμενα. Ναι. Για τα προηγούμενα. Κυρία Καμένου είναι η κυρία. Έλενα Τζούλη, μου φαίνεται. Ναι. Δικηγόρος. Είναι δικηγόρος. Όποιο δικηγόρο θα ρωτήσει, όταν υποβάλλει μια μήνυση και θέλει να τηρηθεί το αυτόφορο, βεβαίως και παίρνει το τμήμα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν θα γίνω ούτε δικηγόρος του Καμένου. Εγώ έχω να περισσότερο τον εαυτό μου. Εγώ θέλω να μιλήσω, αν θέλετε, για την Οβάρτη. Επιτρέψτε μας μια τελευταία να κλείσουμε αυτό το θέμα. Πάμε τώρα στην κακοήθεια του Τζένου, ο οποίος λέει ότι κατέγραψε. Ελάτε τώρα, κασέτα έχει, αλλά δεν τολμάει να το πει. Και εσείς, από ό,τι κατάλαβα, δεν θα προχωρήσετε σε μήνυση. Εγώ άλλο πράγμα είπα. Αν δεν κατάλαβα καλά, διορθώστε με. Θέλω να τελειώσω. Μια τελευταία ερώτηση για να κλείσουμε αυτό το θέμα. Βέβαια είμαι κατά των μηνύσεων, σας το λέω. Το έχω αποδείξει αυτό. Μάλιστα. Αλλά αυτή τη φορά... και οι πολιτικοί κυριακός και ο Παγκελόπουλος δεν πρέπει να ακολουθούν τον δρόμο των μηνύσεων. Κοιτάξτε όμως. Πολιτικά απαντάνε, πάντα. Λοιπόν, ένα λεπτάκι για να κλείσουμε το θέμα, να κλείσουμε το θέμα Καμένου. Με συγχωρείτε, να μου κάνετε μια κακή κριτική. Είναι άλλο πράγμα αυτό και άλλο να κάνουμε αυτά που κάνει ο κύριος Κουρτάκης με τον κύριο Τζένο. Κύριε Παπαγγελόπουλε, ο κύριος Κουρτάκης ειδικά έχει προαναγγείλει όλες τις ενέργειες προκαταρκτικής. Έχει προαναγγείλει την εμφάνιση του Μιονίου πέρυσι το Σεπτέμβριο. Αυτό έχει προαναγγείλει ρεπορτάζ όμως. Λοιπόν, ο καλός δημοσιογράφος, άμα έχει πληροφορίες και έχει πηγές. Αυτά λοιπόν θα τα εξηγήσει εκεί που πρέπει. Λοιπόν, επειδή. Εγώ δεν θα πω σε διάλογο μαζί. Έχουμε φτάσει στο χρόνο του διαφημιστικού. Θα μείνετε μαζί μας αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα για να κάνουμε δύο ερωτήσεις ακόμα. Ναι, για την Οβάρη βεβαίως να μείνω. Θα πω, για την Οβάρη το είπαμε. Λοιπόν, πάμε στο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε με.